είναι ψεύτικο. Θέματα εργοποτέ. Ο οποίος είναι ο μεγαλύτερος ψεύτικος. Αυτό είναι υπέροχο. Δεν ήταν αυτό που λέει θα κάνει για να έπρεπε να πάει, αλλά όχι αυτό μας. Αυτό είπα. Θα μου λέει ο κύριος Κάτος, έπρεπε να πάμε και Κοίταξε, αυτά γίνονται με τους κουμπάρους. Πάνε οι κουμπάροι για να έρθουν οι κουμπάροι. Έχεις υπόψη το σπορ του μπάσκετ πως όλοι. Πάρω μια φωτογραφία. τα 6 είναι 58. Κάπου έτσι. Σπορ μπάσκετ. Τον κύριο. Δεν έβρινε, εσύ όταν ήσουν αγιός Έχει καθίσει λίγο. Εγώ έφερνα χρυσά. Έχει καθίσει λίγο δίπλα στη φαρμάκια σου πάει και τον ψήφο. Κωστάκης ανήκει. Πιστεύω ότι τώρα τελευταία ανοίξει το μπάσκετ στο φύλλο. Είδες που όλα είναι ανοιχτά βιβλία. Φωτεινή μου δεν μπορείς να κρυφτείς πια. Μάκη, τι γίνεται ρε Μάκη. Έλα με το... Ο Σωτήρας της Ελληνικής Συμπασίας. Με το μέντορά σου είμαι. Με το μέντορά σου. Θα τον φλιτάρουμε τώρα. Θα τον φλιτάρουμε.